γιατί σταθήκατε? Ήρθα τραγούδια για να πω, τραγούδια να ραδιάσω. Να νοστιμήσει ο χορός, να ξεφαντώσει η ρούγα. Για σένα τα σου πήρα όλες σε τούτες τις ντροπές, για σέ και τις λαχτάρες. Θα φύγω. Ναι, θα φύγω. Μα εδώ τι θέλω πάλι. Χαϊμένο είμαι πρόβατο μέσα σε ξένη στάνη. Και σαν χαϊμένο με σκουντάνουν, με διώχνουν, με σπρώχνουν. Η μανθός μες στο χιονιά, πουλάκι στα γεράκια. Αυγούλα μες στις καταχνιές και αρνάκι μες στους λύκους. Είμαι ένα μνήμα ζωντανό μέσα στους βρικολάκους. Ήρθα να... Το ξέχασα. Τι ξεχασμένη που είμαι. Τώρα το θυμήθηκα, ναι. Να πω το έχει γεια σε σένα ήρθα τάσο και να σε ράνω με ανθούς. Όταν θα γίνει ο γάμος εγώ δεν θα είμαι εδώ, θα είμαι ξενιτεμένη. Τα δάκρυα που έχεις να γίνουνε βρυσούλες, να πίνεις, να δροσίζεσαι, τη δίψα σου να σβήνεις. Όθε περνάς και όθε πατείς λουλούδια να φυτρώνουν, ο κόσμος να σε χαίρεται. Οι κλάψεις που έχω κάνει να γίνουν τριανταφυλλιές, κυπάρι αφισμένο, στον ίσιο τους να κάθεσαι εσύ και η καλή σου. Και εσύ Σταυρουλάκου, τον Τάσο να τον αγαπάς όπως τον αγαπούσα. Και αν δεν μπορείς, δεν δύνασαι, δεν φτάνει η καρδιά σου. Σκίσε τα στήθη μου αυτά, πάρε την δική μου. Σου τη χαρίζω, πάρε μ' όλα τα φιλοκάρδια μου και μ' όλη την αγάπη μου. Και αγάπαγε τον Τάσο. Αγάπα το. Αγάπα.